τα έρνουμε, μακάρι, και να κάνουμε μαμούρι, μακάρι. Άντε τελειώνεται. Ευλόγησο. Άντε τελειώνεται. Παστινάλε! Δόξου! Όλα! Πάω σαν πρωί-πρωί. Πού πάθεις χωρίς εξήνη μαζί με το χάραμα. Άλοξο ο ένας, άλοξο ο άλλος. Ήταν. Πιτημένη ξύπκια από το πρωί. Αφού περνάνετε πέρα όλοι που γυρών. Άντε δεκά. Ακούεις? Είναι δέκα τίποτα. Α, να μας κυξινός ο καφές. Αφήνει και καφέ. Δηλαδή, με κάνουν οι δικοί μου να χωρίς το ξέρουν να επιλατεύκουν. Άγιε. Παραγιώτες, πειράζουμε! Με κρύο και κανένα κουλουρούι να κάνουμε κουτί. Κάναμε κουτί, γρα. Πού? Στα νεύρα. Πού είσαι όλα. Όταν. Μας έλαμε. Εσύ να κάνει με. Καλή είναι δίκτωρο με τόσα νεύρα. Αμέσως αρέσκει να με σώσω. Να πουλάεις τις γυναίκας, ρε. Αφού πρόσβατα. Εγώ δεν είπα κάτι, εσύ τσιρίλατε που το χαράμα. Σου πιέγω καφέ σου λέω σου άρχι. Εμένα μου κάνεις καφέ. Είπε εγώ να πες καφέ, ναι. Ασχεδόν, έτσι είπε μου να μου κάνεις. Η βούλια τα μου κάμους. Σε ρώτησα και είπες μου να πας καφέ, ναι. Τώρα μπορεί να θέλει. Έλα σου πω να μείνεις τίτσινος μου ημέρα σήμερα. Γιατί είναι ωραίος. Να σε βγάλω στο γύρο να σου βρω καμιά. Βρίσκω σε αλλιώς η μονή δουλειά στο χέρι μου. Το χέρι τα δικό μου εσύ εδώ, κοιμάσαι εσά. Για να δείξω πόσο καλή προξενήτρα είμαι. Μάντα καλή σιώ. Την κουβέντα με την κόρη μου θα ακόμα να εγκλήσεις. Έτσι φταίω εγώ. Η κόρη σας είναι όλη μέρα άρρωστη. Έλα σου πω. Τι είναι, σου βάλει κανένα που κάνω. Πού είναι. Άνεμα πρωί, δες τι μαΐρις. Γιατί. Να το κάνω για αντινή. Πού είναι, γέρα μου τα λούχα μας, δεν είμαι σταρνάρι. Καλαμπά. Άντρες. Όλη μέρα θέλουν λεπτό. Τούτη είναι η κατάρα της γυναίκας ράκα του. Γεια. Να νιώνει τους αρσενικούς, ώσπου να πεθάνουν σαν τα μωρά. Α, δεν με κάμενε εμένα η μάνα μας αρσενικόταν να φάω τους τόπους. Καλύτερα. Να τρώεις τους που σε δίνει και αυτός είναι αρσενικός. Τέλος πάντων, στην κουβέντα μας, επέλανε νοτικός. Θα δικαιώσουμε την κουβέντα. Πέ του να πάρει υπομονή. Η κοπελούα είναι άρρωστη. Να γιάνει και στο Άμα το πάρει ένα γεια. γιατί ο γαμπρός είναι γιατρός, το ξέρω. Πιλατεύκει με όλη μέρα. Πόσες φορές να του πω ότι είναι άρρωστη. Να νομίζει πως δεν το θέλει. Έτουρα να πάρει παμόν. 50 χρόνια δεν ελεύθερος τώρα, φύγθηκε. Η κόρη σου έπιανε να δώσει πιο. Έτσι είδα ρε, σκληρή είναι. Οι άλλες έχουν κοπελούκια στην ηλικία της. Ως τα 50 που είναι ο γαμπρός που μας ήβρες, έχουμε κόμμα. Εσείς τώρα εκκαλέξετε. Ο Σιμονής. Ελυμπίστηκε τα μάγια του κύκλου. Να πέφτει και όλος μιλά του κάτω. Με ποιον να παίζω εγώ. Με τον Κίκο. Δεν να παίζω μαζί είναι εγώ. Γιατί πως πέφτει και με φιλικό να μην ξέρει τίποτα. Με λόγω σου μετά που τα λέω προς πόσο σέλ. Ξέρουμε τα. Πούλο το ορκό ξέρει ότι... Ξέρει. Ότι να παντρέψεις την κόρη σου με τον Κίκο. Πότε να του πω να φύγτηκε. Φύγτηκε. Καρδιά. Να τελειώσουμε το προξενιό. Να τη ερωθούμε κιόλας. Να του πω να χτυπώψε. Αφού ένα άλλο σπίτι τσάσιο. Άμπα και τα μόματα να μεν τον πάρει. Αμέν τον πάρει. Είπα και ελάλησα. Πολλός που συμφωνεί είναι όμως την τσίστα του. Και ξέρεις τι λαλούν την τσίστα σου για την άλλη να ξέρεις ποιοι βάλεις. Θέλει να πειράκα. Σύμφωνα με την τοξό, οι άλλοι μένει που πότε. Πίσω η τσίστα σου είναι πιο αξιόπιστη. Έφυγε από να μην πίσω του Κίκου να θυμάψε. Άισμε. Έλα κόρη μου να φάεις τίποτε. Θέλω, στρέφω. Στρέφει. Στρέφει. Ζαλίζουμε, γυρίζουμε όλα. Ούλα. Όλα. Να η αμόνη μπορώ να φυρτώ. Ένα πιτή. Φάω φανέσει μόνη. Έλα που είσαι που φανείς ένα πιπίλα τώρα. Ου, πιάστη. Έβαλα την να πέσει. Η αλήθεια της οξά εγκαμώματα της. Θέλει να σου φέρω τα στρεψίματα να τα δεις. Χάι στον παιδάς, είπαμε το πλανήτη να χτυπώψει αυτή η ζωή την κουβέντα. Α,
Άις με συμμονεί και εμένα έναν άλλον που με λάβει. Είναι τ' άλλο. Ούτε όλα τα συμπτώματα είχα τα εγώ των καιρών που ήμουν αγκαστρωμένη. Αδόξου. Αδόξου, αλλά καλά. Εν τόν που κατάλαβα. Ήταν να σου. Εσύ ακόμισες την πιτσόν και αρρώστησε. Εντάξει, μας τον δούλος. Λένε ρε για την κυρία ρε. Ποια κυρία? Έχουμε κυρία? Να με σκολάσουμε σήμερα. Γράφουμε στη λειτουργία της κυρίας ρε. Πού? Γράφω. Ελιορδάνη παπτικόνε. Ψεύσες με ρε ρε. Ένα παπάς ρε που κάνει τον αγιασμό. Εσύ είσαι καρδιλανά. Είναι PAOF. Είναι να μου δούμε. Personal Assistant Heart. Έκαψε μια τσέκη. Ρε, θέλαμε ένα αγιασμό ρε. Έμπροχα αναβολικό. Να πω ρε. Η Εκκλησία, ο Μεγαλοδύναμος Θεός, η Υπεραγία Θεοτόκος και ο Τρισμέγιστος Πρωτοπρεσβύτερος του Χωρίου Τούτου, φροντίζουν για την ευημερία και την καλή της κατοικίας ταύτης, εξαρνίζοντας το κακό με το ίδρο τούτο. Είδωρ. Ο Τζίνο. Με εξιάσει να πληρωθεί εις γάδα. Άσο ρε, λέω πέλιο παπάς. Ευλογία Κυρίου και δικαίου. Αμήν. Ευλογητός ο Θεός πάντοτε νύχια ή. Αμήν. Σκάσε. Καλημέρα σου. Ήρθαμε να γιάσουμε την κατοικία αυτή. Έτσι θέλουμε. Θα γυρούμε πίσω. Εν Ιορδάνη βαπτίζομαι. Μα έμεινε σω! Με έμεινε σω σφουγγαρισμένα! Επίοντα σφουγγαρισμένα μου! Εγκάνε! Παναγία μου, Παναγία μου, εγκάνε που γίνεσαι! Για τα σφουγγαρισμένα που να κοπελίσουν λιμένα σφουγγαρισμένα. Σας έστειλε η ευλογία του Κυρίου, η Θεία Χάρη, η μετάνη Η ευημερία, η ομόνοια. και ο πεζοπορικός σκάσε. Ευχαριστούμε για την ευλογία και για τη θεία την κόρη βάλε. Ποια είναι η θεία υποτούτη? Τούτα που να ρίξει ούτε ψυχίζει. Άντε μίτσο με πως παστήκαμε, πάμε και έχουμε κάλουσα για να κάνουμε. Έλειξε και το νερό. Αγιασμός, βλάσφημο. Ουπότ. Να μένουν κοντό. Άντε, πήγαινε να και δουλειές. Τελειώνεται. Άντε ευλογημένη, δώσε τον οβορό σου να πάμε παρακάτω. Α, για τον οβολό που ήρθες. Και δικός μου. Του Κυρίου, Ότι συνάξεις δηλαδή για σας τον Κύριο. βέβαια είναι Χριστό αδελφοί. Είναι τα νοείς. Περέμω. Έλα εδώ. Θα μιλήσω μόνο έξω στα πόλη. Ερεσιόλια μου. Καταγράψω. Ρίξε. Μα γράφει και ερεσία, πατά. Πελάρες του νεοκόρου. Ποιος είναι τούτος? Εσού ρε, τι είσαι. Άντρα. Στην εκκλησιάκια. Χριστιανός. Τι κάνεις στην εκκλησιά. Τον Αμπιλανά. Έλα, πήγα να χτίσει ένα νέο κόρος, γέννη. Α, ένα λεπτό. Ένα λεπτό. Εγώ προσληφθήκα ως καντιλανάφτης. Τον νέο χώρο. Τώρα τον άκου. Και να κάνω πιο δουλειές. Κάποιο όνουμε μια. Πάω να μιλήσω με τον συγκεκριμένο. Κάνω σε λίγο. Πού πάει? Έλα, παπά, μου τέλος. Δεν μπορώ ορθοδοξία. Έχω αφιερωθεί στην εκκλησία. Για το σχέσεις. Ρε, γιατί. Άντε Ριάκο. Ρε, Γιακουμί, ξέρω σε που τον καιρό που είσαι σπάτας. Οξού. Μιλάς με άνθρωπο του Θεού. Τον καιρό που ξεδέγασες στην Καλούν και πήγες στην Αθήνα να σε εξιάσει, ήσουν άνθρωπος του Θεού. Ήμουν του σατανά τότε. Γιατί μας τώρα έτσι ωραία. Τέλος πάντων. Τέλος λέει, μπορεί. Αφού δεν μπορώ να νυχτευτώ. Έχω παντρευτεί τον Κύριο. Που στρώμα, μωρό μου. Μα ο κύριος πρότειμα τους αρσενικούς, δεν είναι στρώμα. Ξέρω ρε, κάπου είναι. Τώρα που τρέχω πως είναι. Θέλω να μιλήσω στο σπάτε. Της αλεπίζει. Να το ράβεις κολλάς. Μα και ωράριο. Είναι μέντε καθόλου Κύριο. Έτσι κάνεις. Έτσι να σε δω από δυο φου, κύριε φυλακίνος. Πολλά σας με ρε, για δουλειά. Τέλος πάντων, άντε φέρει
γράφουμε εδώ. Έλα σου πω, πάμε καλά καφέ, άμα ξαματούει, κάνα λουμούι, καμιά λιγά, καμιά λουτζούα. Παρασκευή σήμερα, είστε ποιοι. Πουλά, τσέντρο βελάει, δεν πέστε εκεί. Καλημέρα, πάτερ. Καλημέρα. Άντε το ξούμι έτσι μέσα. Α, καλό. Ναι. Μου κόρη. Θα τα σου πω. Εν έχεις τίποτα να μου πεις. Όχι. Να πάω και στο καλό και να σιγά κόρη μου εξήπασετε. Για ψάχνεις κάνεις. Άλλο για την πίστα μου. Αμάρτησα, πάτερ. Δεν είναι το όνομα το βερτά. Δεν εξομολογήσει κατοίκον και δεν γραμμάται ερκαστά. Αμάρτησα πολλά. Πολλά δηλαδή. Πιο πολλά δεν γίνεται. Άρα μου κουτσόν πολκιό. Λάλε να πούμε. Τι πιστεύω να λαλείς ότι σου πούμε. Τι λάλης, αυτό είναι βλασφημία δέκνο μου. Κρατώ το για λόγο να σας απειλώνει χρειαστή. Μίλα στον πάτερ σου. Είμαι τάχος. Σίγουρα. Σίγουρα, αφού είμαι ο ειδικός. Στο κουτσομπολιό. Στις κυρίες, όλες κάνω. Τώρα που είμαι για κυρία έχω μια απορία. Που πάμε να πεθάνουμε στο χώμα, δεν έχει τίποτα. Τι εννοείς, ο παράδεισος, η κόλαση. Κοίταξε, η επαγγελματική μου άποψη είναι ότι υπάρχουν. Η προσωπική μου είναι ότι... Ότι Χαίρεσαι μέσα να πεθάνω. εν άλλη απορία. Λάλε να δούμε. Την ώρα της κυρίας Ε, σπάζουμε ένα πιάτο και σύρνουμε το μες στον τάφο. Γιατί είναι διότι... ναι, Ένα κονταλούμε με τα ούλατσα. Τέλος πάντων, φεύγουν την αμαρτία σου. κάτι πιο με άλλη. Σκότωσες. Όχι, Δεν είναι πιο μεγάλη, δεν βλέπεις πάνω. αγάπησα. Έτσι είναι η αγάπη αμαρτία, δέκνο μου. Δεν είπα και κάτι άλλο πιο αμαρτωλό. Σκότωσες που αγάπη. Άντε πάλι με τους σκοτωμούς, μα τα που παθές. Κοίταξε, κυρία, έχει μια διαδικασία. Είναι ο λάκκος, έδωσε τους τα κόντλιφα, το κάνω στις πάτες και σου μείνει κουβέντα, καταλάβεις. Λάλε να δούμε. Γέλασε μου. Ποιος? Ο Κωστής. Ο Κωστής του Ζήρου. Όχι, Ο Κωστής του Αγγελίτου Σκουτκά. όχι. Ο Κωστής του Στυλίδου Μπούτσι. Ναι, Δεν τον Μπούτσι. δεν το θέλεις έτσι. Κάμες με έναν πούσα ως που να μου το πεις. Γέλασε μου και αγάπησα το. Είπαμε τέκνο μου, η αγάπη είναι και η αμαρτία. Θα μας παντρέψουν. Συνεργάζουμε και με ένα κτήμα. Θα κάνουμε τώρα όλα. Είναι μόνο τούτο, έκαναμε και κάτι άλλο. Τι είναι άλλο. Έλα ρε κόρη μου κάμε του ποδού. Ουσκιάω. Έχω. Τι να κάνω, γέλασε μου. Γιατί κόρη μου, ήταν μόνος που το έκαμε, δεν σου είναι θέλεις. Όχι, ήθελα. Άρεσε μου κιόλας. Γιατί άλλη αμαρτία της συνουσίας τέτοιο, άλλη της πενέρα. Είναι μεγάλη αμαρτία, πατέρ μου. Συνουσία εκτός γάμου που δεν συνάμενες μας, αλλά ο Θεός είναι μεγάλος. Τι να κάνω τώρα. Τώρα τίποτα. Αφού είναι την πόμπη. Έχει άλλο κάτι. Κάνε γιατί η ώρα μου να είσαι λίγο. Ξέρεις κάτι, χρόνο το άλλο. Όχι να εκτιμήσετε τις λαϊκές πίνες του παπά σας. Νομίζω Νομίζω αγκαστρώθηκαν άκου. Ήμουν τα όλα τα συμπτώματα, νεογιούμε, ζαλίζουμε, μυαλή να τα... Κούνα, μέσα. Καλά με έτοιμος, δεν τράβησε να κουμπίσει. Όχι, είτε είμαι που θέλω να βγω από την άλλη. Άλλαξε μόνο μια στιγμή στην ώρα, νομίζω ότι άκουσα έναν πίπου την άλλη.
Κίκο σε 50 χρονών σηκώνεται. Εννοώ ποδάτια να θέλει Πατριάνο Κίκο. Θέλει τον οτζίδης που εκατονίσεντα. Στο Σιμονί, έξυπνη επενδυτική κίνηση. Λυπήστηκε τα μάγια του Κίκου. Πρέπει να το εκμεταλλευτούμε να πάξει και κλεισιά του ποτέ. Να πούμε μπορείς παπαδό. Πολλά καλή επιλογή ο Κίκο. Ας κάνω και βία ευθύνα με τους ακριβούς. Αφού εγώ δεν το θέλω τον Κωστή. Τέλος πάντων τα θεία. Πού πάεις? Δεν πολλές εμαρτίες σου τέτοιο που δεν μπορεί να σε χειριστεί. Ο παπάς είναι ο Θεός. Είναι έτσι που βοηθάει η εκκλησία τους πιστούς της. Θα σου μάνα ποτέ δεν κλεισιά του. Ούτε Ανδρέα Γεωργίου να σου κράτσει σειρά. Άλλος θα παντρευτείς, άλλος θέλεις, άλλος εγκύτης. Εννοείται. Έφυγε, πάω. Αν δεν κάνεις κάτι να κάνω σε κοπή να πεθάνω και θα σω κρίμα μου λαλό σου το. Αν είναι το νούμερο σπασάρες εμείς. Είτε κάπως να κάνουμε είναι λίγες. Ω, Κωστή! Πάει στα χωράφια. Ναι, πάω να κάνω κάτι από τα χέρια. Σε ουλεφταρά ρε. Ας, χαράστη μου να σε πάρει. Για τούτο δεν ήθελα να κάνουμε άλλη μια κουβέντα. Για εκείνη μου να σε πάρει. Τώρα να με πάρει, πήγα την ακολεκατουμένη κουβέντα. Ξεκίνα τώρα που σε μητσί ρε. Διότι μετά τα 40 η πόμπα στο μόνο. Καλά που σου να το ξέρω. Ξεκίνα τώρα που σε μητσί. Η αλήθεια ξεκίνησε. Κωστή, και στον Κωστή. Πόρκα είπατε. Δάκο. Δεν μου πεις αν πώς ήμουν μια κουβέντα. Μόνο μια κουβέντα που να σου φύγει καλά. Να σου πω. Παντρεμένο ξέρετε. Ελευθέρη. Έβλεπε να μένει το μάτι ο κύρις της και να σε σφάξουμε. Σίγουρη κουβέντα δηλαδή. Όλα να μου έκαναν εμένα έτσι πράγματι στην αρετή μου. Που τα γόνα που θέλουν. Και έβλεπε ρε, τράβημε και λίγο πίσω. Ωίνα, είναι καλά σκατάτσι να είναι καστρώσει. Που τον εξίασε να μου το πεις. Είναι καλό και να σε σφάξουν μόνο, να σε κρούσουν κιόλας. Αν δεν είμαι καλά. Δεν το πάρε εκείνο. Και πλήρωσα πολλά. Λάλε να μου πει την κουβέντα που θέλεις να μου πεις. Άιστο. Άντε όταν συνάξω ξύλα. Ξύλα ρε, τα ξύλα τι να θέλεις. Έτσι να πάει να τσαπίζει. Για τη φωτιά που να με σύρουν μέσα. Καλώς το δομητσής, αλλά είναι ακόμα πάπας. Δεν ήταν τα μάγια του Κίκου, είχε ένα τρόπο να ρε. Τι έχουν τα μάγια του Κίκου. Ω, κουμπάρε Κίκο, γαμπρέ. Εσένα. Λάλε να δούμε για τα μάγια. Τα μαγιά είπα. Πολλά ρε. Μια χαρά είναι τα μαγιά μου για την ηλικία μου, Σιμονή. Πού τον είναι τότε. Τα μαγιά μου. Ηλικία. Τι έχει ηλικία μου, Σιμονή. Μια χαρά νέος της εποχής μου. Ο 50άρης είναι ο νέος 30άρης με εμπειρία. Και νέος και έμπειρος και λεπούρη. Πότε θα κλείσουμε την κουβέντα. Πατέρα, αΐα από το πατέρα. Δεν μου το λέει, δεν νιώθω 100 χρονών. Αφού θα είμαστε ο πατέρας και γιος, συνόχεριος. Η καπού είπε μου ότι θα τα κλείσουμε υπόψη. Και τώρα να μου πέτω ένα γιουτσά. Είπε μου μάλιστα, η κόρη σας εμπελαμένη πάνω μου και βάλετε και ημερομηνία γάμου. Ρε πελαμένη, τώρα είναι τα πελάρα ρε σέριξα. Πού έπιες ρε, cosa ρε συντυχάνταμε. Ω, Σιμονή. Καλώς την καλύτερη προξενήτρα της Ιφηρή. Όχι να το πενευτώ, αλλά είμαι. Το δικό μας το προξενείο ποτέ να δικώσει. Καλά που σου λέει. Πού να με σου πω, εσείς φταίτε, η κόρη σου. Έχω και μια αξιοπρέπεια. Μια αξιοπρεπίζωμα προς Σιμονή. Έχω και έναν όνομα. Έχει και όνομα. Είναι αναβάφτιστο. Έχω και μια ηλικία. Είναι... Και γέρος. Τι είπετε. Όχι τίποτε, λέμε έτσι και λεπούρι, πού να βρούμε αλλού. Ναι, αλλά το κελεπούρι είναι να βρει αλλού. Και να γυρίσεις και δεν να σε είπα. Τι είπες, πατέρα. Παναγία που του το πατέρα. Να τα κανονίσουμε απόψε, έτσι μου είπε ο Σιμονή. Ναι, Σιμονή. Τώρα να μου εντός, ήταν η μητσά. Ευλογητό, ευλογητό, πιο χαμηλά, ευλογητό, ευλογητό. Παπακού πάνε μας. Σιωπή, ευλογημένε, προσβάλλεις τη φωνή του Θεού. Του ποιού. Μέσω μου εμού, δηλαδή το πνεύμα. Το πνεύμα του χρήμα. Είδες Κίκο με τα μάγια τα πολλά και τα cash flow. Τίποτε, πάτερ μου, την ευλογία σου. Θα σου τη δώσω να νυφευτείς. Πώς δεν το πάρει το τραγούδι μας. Δεν είπα τίποτε.
Κοίταξε, δεν έκλεισε ακόμα η κουβέντα, πάτερ μου. Αν κλείσει, έχω σου το πακέτο VIP γάμος. Άμα ξανά σε πάρει στην εκκλησιά, ψαρτάες που τυχό, κι ώρα απόλαυσε. Κι όλα είναι μου τραγούν ώρα καλή κι ώρα βρούσι. Άντε μακάρι. Αν το θέλω. Μα εσύ πώς θέλει ομάδες παπά μου. Είπε μου το η κακού. Δεν είπα τίποτε εγώ. Σε μήνε προηγούμενη. Και ψεύδεσαι και εν περίοδο νηστιών. Και ψεύδεσαι και τρως μιλωμένο. Μάγκα νηστιέσαι και το παραπάνω. Του κατακλυσμού. Α, και λες στον αδόν μου να μην μητσάτε να σου κινήσω ένα γλυκό. Μίλησα με την κόρη σου Σιμωνή, είναι σοβαρά. Τις! Εγκυμονή. Είναι τα πράγματα πάτερ μου. Η κατάσταση της εγκυμονή κινδύνους για την ηλικία. Εδώ ρε μαμάς ελάος. Εδώ πήσα έναν καστρωμένο. Τέλος πάντων. Εγώ πάω στο καβενέ να πιάσω σε καμιά εφημερίδα και πέψετε μου το χαπάρι να έρθω λίγο σε κουβέντα μας. Ναι. Όχι, λες στον αδόν μου να μην μητσάτε. Θα πάνε στο καλό. Που μείνετε. Πώς φωτούτον το προξένιο, πώς πάζετε απκαιρώσουμε. Λογημένη, εκμεταλλεύεσαι τους οργανισμούς να κλιματίσεσαι. Δεν σου να μου κάνω. Πιέντε έξω και δεν κάνετε σκάνδρα, ούτε είχες δεν τα πάρεις. Έφαγε σου. Θα πάμε τα πάδια. Γιακουμή, Κάπου την ξέρω την τηλεφωνία, αλλά δεν καταλάβεις. Γιακουμή, εγώ είμαι. Πίσω μου σε έχω σκεφτεί. Καλού! Καλιστέρνη. Ναι, Αυτό χρησιμοποιώ πλέον. Το καλού πέθανε. θέλω να καρίσει. Μακαρία είναι. Τι μουρμουράς. Όχι κάτι επαγγελματικά. Εστράβηκες του την Αθήνα. Ναι, Πόσες μέρες είναι να κάτσεις. για πάντα. Πάντα. Εμείς. Μόνοι. Μόνιμα δηλαδή. Μόνιμα, εντελώς μόνιμα. Και τέλεστε βοήθεια Θεέ μου το να μάθω. Γιακουμή, θέλω να με αποκαταστήσεις. Ποδάζε και εγώ σου με τον Διακουμή. Πάτε διάκομος είναι. Αν δεν με αποκαταστήσεις, θα πω σε όλο το χωριό την ιστορία μας. Περασμένα, ξεχασμένα, σιγουρά είμαστε μητσί τότε. Μιτσί είναι το μάτι σου, αλλά πράγματα δεν ήσουν μιτσής να τα κάνεις. Σου μας άκουσες και κανένας. Τώρα έχω αφιερωθεί στην εκκλησία. Δουλειά ήθελες και βρήκες ευκαιρία που πέθανε ο ιερέας μας. Καταραμένη φτώχεια. Τι να κάνουμε, πρέπει να ζήσουμε κι εμείς οι φτωχοί, λιντήμοι ιερείς. Γιακουμή, θέλω παντριά. Μα τώρα το πουλί με πέτασε. Βασικά με παρώθηκε. Είναι ιερωμένος. Δεν σε θέλω εσένα, δεν σε έχω ανάγκη. Ευτυχώς μου είσαι πλέον περιττός. Να μου βρεις άντρα. Θα πάει εσύ στην Καρκούνο σε βρει άντρα, εγώ παπάς. Έχει 48 ώρες. Μετά θα μάθουν όλοι για το Γιακουμή και την Καλού. Και άουτος. Τι σκάτα κάνουμε τώρα. Κωστή. Ω, είμαι στο ξύστρατο. Δηλαδή, όλες ώρες αναπαυτούμε ή τέλος σε κατάφερες να... Να, Κωστή, πρέπει να συντύχουμε. τι δεν κάνουμε να. Για μας, για τη σχέση μας. Τι τα σχέση. Ολέθρια. Α, εγώ με μητσής, θέλω δεσμεύσεις. Μιτσίνεν το άντε να με σου πω. Όχι να μου πεις. Τι ζημιά έκαμε τι. Ποιο. Το μιτσικουρί σου. Έτσι. Τι είναι, Κωστή, αλλά όμως αγκαστρώθηκα. Έλε μητσί, εντάξει. Τι θα κάνουμε, Κωστή. Α, ξέρω, προγεννητικές έγκυση. Πού να γεννηθεί θέλουμε το φίλο του μωρού. Ρε, για μας εννοώ, ο Τσίρες μου θέλει να κλείσει την κουβέντα με τον Κίκο. Χωράσει χωράφι. Να με πουλήσει εμένα. Και καλή τιμή. Κι όγκρας γρόσια, όσα είναι ο νους σου. Αν δεν κάνεις κάτι θα πάρω τον Κίκο, λαλό σου το. Τι να κάνω. Να μας κλέψεις. Αφού θα είστε ένα μπάκερι, τι να κλέψω όπως το γιους σου. Ρε, εμένα και το παιδί σου να κλέψεις, να παρτούμε. Madame? Ah, portai! Se me la lì per pizzi! Non nulla! Αν δεν κάνεις κάτι θα πάρω τον Κίκο και θα μυαλίνει άλλο στο κοπελούι σου.
Κρεριάκια. Να καλό περάσει. Κωστή, θα το πω του τσουρού μου. Όχι, να με κρούσει. Εμένα δεν κρούσες με. Τον καιρό που έκανες ήταν καλά. Η τέλεια ήταν ψά καλά. Τα τέλεια έχουν και επιπτώσεις. Έπρεπε να το σκεφτείς. Και την ώρα σκέφτεσαι με άλλη κεφαλή. Εσένα και δυο των ίδιων μου είναι κουμπά. Απα! Δεν μου πέτα, ρε! Δεν μου πέτα, ρε! Αρρωστή! Ήμουν αλεύειασμένος Μαξίμο με τον γάδαρο. Και πού είμαι ο καδάρο. Ο ψωλός τώρα. Εξήγησες. Ποιο. Έχεις. Άι στα πάτερ μου και κάμετε τα... Σίσκα. Ρε! Γιατί μιλάξεις στην κορούα του. Αστεχανωτή. Εκείνη επέμενε. Ράρε τι. Έτσι δεν μου όι. Αληθόη παπά μου. Η αλήθεια. Γιατί εσύ είναι θέλες. Έθελα, πήρατε φόρα. Καταλάβαμε. Πιάτε την κατηφόρα. Τι θα κάνουμε. Ποιο, έχω διέστηση. Είναι συνδικός τύπος. Δεν πρέπει να μισγεύουμε με 9 μήνες ως παιχνίδι μου πελίσου. Μα ένα λεπτό και μου τα λάβετε καλά. Νιώθω ένα σύρι βαρέλα. Εγώ ξέρω ότι ο άντρας παίρνει, η γυναίκα ψήνει και μετά ξυγουρνίζει. Πρέπει να κάνω άλλο δηλαδή. Έτσι ρε. Έτσι να τρώω μια νόημα και σου ρίξαμε στο χάρτη. Κόντου. Άισε. Κώστη τι θα κάνω. Θα με παντρευτείς, θα με ψηκτήσεις, θα το πεις του τσουρού μου, θα κλεφτούμε, θα αυτοκτονήσουμε. Όχι, φοβούμαι. Ποιο πουλα. Ούλα. Το χάρος το ερωτεύτηκες να υποθέσω το έκνο μου. Αδερφού, είπες θα με βοηθήσεις. Μα ένα λεπτό, ο παπάς γιατί ξέρει για νόμο μας. Εξομολόγησε με. Η εξομολόγηση είναι private, δεν προσωπικά δεδομένα. Ξέρεις για προσωπικά δεδομένα. Η αλήθεια έτσι πρέπει να το πεις παπά. Ήταν η διάσουσα περίπτωση τέκνο μου. Να μου είδα. Η διάσουσα. Α, με πουλάνε τη λέξη ξένη και ξεζυγίζουμε. Πώς θα σας βοηθήσω, αν δεν σας το πω. Αφού είσαι το ενδιαφερόμενο μέρος. Για μέρος είναι. Φωτεινό. Α, είμαι το μοσιό. Λόγω φωτεινό. Λόγω προέρω. Ενώ παραψείς. Παπά μου βοηθά μας. Κάντα παπά να με πέτσαμε τώρα. Οι άλλοι θέλουν να σε βρούμε. Ποια. Η Καλλού που γίνεται καλυστέρα. Ωραία γυναίκα στον καιρό της. Ναι, ρε παπά ρε. Πάρε πάπα δυο. Γιατί ποιο. Μια για την Καλλού και μια για την κορά μου πήρες. Η Καλλού θέλει ο Σιμωνής, θέλει τον Κίκο για να βρω. Εσού θέλεις τον Κωστή και να βρω. Αλλά είναι. Έτσι ο πάπα μου τα θέλει να σε δύο για μέσα. Έτσι βρω, ψυχία. Ήβρατο! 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 Τι βρες παπά μου. Γιατρό! Εσού πιένε έσω και κάμε τους ενθανατά. Εσού πιένε έσω και κάμε τους αδιάδες. Αδιάθετο. Είδα τίποτε περίοδο. Ένα είσαι ο γιατρό! Άρα τι. Από πού την κοπέλα σου, όχι και αρρωστή. Άρα τι. Ορθοδοξία! Ορθοδοξία! Δεν με φωνάζει με τον αυτιστικό μου. Άρεσε. Καλημέρα! Όλη μέρα. Ποιος είναι σε άλλο. Η Καλυστίνη! Ράι καλού. Καλώς όρισες κορό μου. Ρώες σω χρόνισα. Τι δεν με έκανες? Θα με καλαμαλισείς. Έμεινες στο έπιπου την Αθήνα. Άλλαξα ορθοδοξία τα πάντα, ακόμη και το όνομά μου. Είδες να κάνεις καλού. Έλα να κάτσει. Κάτσε να πάω να κάνω πιο καφές. Καταπλούν τα νέα μας. Φίλτρου παρακαλώ σκέτο. Φίλτρο ή να κουλτουρά. Καφές φίλτρου χωρίς ζάχαρη. Α, εμάς η καφέ μας ένα φίλτρο. Θέλεις νέου. Άντε, ένα σκέτο. Φίλτρο μη σου μάθες να κουγιάσουμε το λάδι. Κυρία Ορθοδοξία! Δοξού! Είσαστε έσω! Δεν ξέρω ότι είσαι ξένος ή δοξού. Δεν είμαι ξένη, χωριανή σας είμαι. Χώρα γανή μας είπατε. Μιλάτε περίεργα. Μιλώ την καλαμαρίστικη για να ξυγινούμαστε. Σας καταλαβαίνω, απλά είναι χρόνια στην Ελλάδα. Α, είστε χωριανοί μας είπατε. Ναι, με ξέρετε ως καλού. Τώρα Καλυστένη. Α, η καλού του Ιακουμή που ήταν με τον παπά. Σπασμός. Δεν θέλω να ακούω αυτό το όνομα. Έβγαλα σπάσμα. Άκουσαν που λέμε.
Αθήνα και το φωνάσαμε Τσίκο. Τι Τσίκος, τι Κίκος. Και τι κάνετε στη ζωή σας, Κίκο? Ψάχνω μια συντροφιά. Αχ, όλοι μας. Έναν άνθρωπο να μας φροντίζει. Να μας αγκαλιάζει, να μας προσέχει. Να μας καθαρίζει, να μας μαϊρεύει. Σύζυγο θέλετε, οξά καθαρίστρια. Σύζυγο, γυναίκα, πώς το λένε. Και τι βρήκατε? Μαχόμεθα. Έπεψα προξένελα την κόρη της οξούς. Για την κόρη της. Για γυναίκα σας, τι θέλετε να την υιοθετήσετε? Έχετε και μια ηλικία, κύριε Κίκο. Καλή μου, ο έρος χρόνια δεν κοιτά. Άλλα πράγματα κοιτούν όμως. Τι εννοείται? Η πίεση, το ζάχαρη, η χολυστερόλη. Εσείς ελεύθεροι? Και εγώ στον κυρεμό είμαι, όχι για υιοθεσία. Αψού! Μας αβρέγικο. Ω, Σιμωνή, Μα έχουμε και ξένους. Γεια σου, Σιμωνή. η καλού καλυσθένη. Ω, καλού μου μαεστράβηκες παξένα. Καλισθένη. Είδε ρεγικό. Άμα κάνεις στα ξένα, αλλάσεις και το όνομα σου. Πού στραβάρα μου. Μια νάφικα τρισίβρα. Πώς. Δεν ξέρεις ότι άμα κάνεις στα ξένα, αλλάσεις το όνομα σου, αγάπη μου. Ήταν που θέλει να σε πέψουμε και να αλλάξει το δικό σου. Άλλαξε τη γυναίκα να περάσει πουλός. Η αλήθεια πάντα έχει να πάθει να φύγεις. Και τι να σε φανάζουμε που να στραφείς, κουμπάρα Σιμωνή? Σάιμον. Νάιλον να μην φέρετε. Για ήρθα. Να σε τυλίξω, να σε πέψω με την πόσπα να κλείπωσω και τα ναύλα. Δεν είπαμε και απόψε η κουβέντα μας. Ήμουν τα μέσα στη γειτονιά, κουμπάρα Σιμωνή, και ήρθα να δω τι κάνουν οι αρετοί. Πού είναι η κόρη σου, οξού. Επίαινα... Για ήταν άρρωστη τώρα, πήγαινα. Ούλα, κάπου επίαινα, ξέρω. Αμά! Αμάν, Πού ήσουν ρα. Αρετοί μου, Παναγία μου να στρέψω. έχω τη συγκίνηση της που με είδε. Μάλλον μου τον εκάτομα. Τι εννοείς? Που τον εγκάτσιασμα μη θέλει να πει. Όχι, Ζαλίζουμε τη με καλά. Έλα ρε Νίκο να κάτσεις. Σιγά σιγά να σηκώνεστε η μέση σας. Πού ήσουν? Ήμουν με τον παπά και είπε ότι έρχεται και κάτι να σας πει. Ζαλίζουμε. Έλα λίγο νερό. Μάλλον γαμπρό νεαρό να φέρετε. Νερό. ευλογία Κυρίου και δική μου. Εσύ μας έλειπες τώρα. Λοιπόν, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, άμα ξεκινάμε τούτο, συνήθως είναι μεγάλη χρέωση. Αντιλαμβανόμενος τις ανάγκες του χωρίου τούτου σε σωματικών και πνευματικών επίπεδων. Ευτυχώς που τώρα αντιλαμβάνεστε τις ανάγκες μας. Πριν μερικά χρόνια ένας γάρος και μισώσεις. Καλού καλεσμένη. Εγώ σέβας προς τον μάτια. Τη συγχωρώ, Ανδρέα, τη συγχωρώ. Θα σου έλεγα τώρα. Μα τι βρίσκεται σιώ. Ρίξε να ακούσουμε το χαπάρι. Ω, χαπάρι. Σου χαπάρι δεν χαπάρι. Λοιπόν, ως πνευματικός ηγέτης του ποιμηνίου τούτου, Ποιμηνίου, να μπουν τούτο. τα πρόβατα αρέσει μου. Θα είμαστε τίποτε κουέλες σιώ. Ρίξε ρε Σιμώνη, ρίξε να τελειώσουμε τη σκηνή να πάμε έσω μας. Λάλε, παπά μου. Κανόνισα να έρθει στο χωριό μας γιατρός. Δοξάζω τον πλάστη μου. Θα πάρουμε την αρετή μας να μας κάνει διάγνωση. Και ύστερα να θέλεις εσούδια. Αυτό παίρνει, τι έγινε. Όλοι θα πάτε. Όλοι! Ναι, όλοι. Γιατί? Γιατί κλάνει το κατή. Εσένα το κατή. Ο ηγέτης ο πνευματικός. Μπράβο, καλή. Και γιατί να πάμε όλοι. Θα πάτε όλοι να σας εξετάσει τα σωματικά σας, τα ηλικιακά σας, τα ψυχολογικά σας, να σας δω και γιατριά. Να πάμε αρετή μου για να μπορέσουμε να χαρτοθούμε. Παναγία μου, δεν το έτσι ακόμα να προλάβουμε τον γιατρό. Πάτερ μου, είναι πρώτη να πάμε να βάλουμε και ημερομηνία γάμου. Εσείς πιένετε και να δούμε την ημερομηνία να βάλουμε γάμου. Άρχισα! Ήρθες πας στην ώρα ράκα μου. Τι άχασα? Ας πελάρες του παπά μας. Να σου πω να δώσεις άλλο ιερέας. Κακού, ο ιερέας μας να μας φέρει γιατρό. Δεν γιατρό! Κυρία, Παράστε τίποτε φτηνά. κουέλες. Έτσι με το παπά. Άντε και έχω κάτι τσενκές. Να πάρω μου βίνα μου να κάνω. Και δεν μας λες που τελείωσε αυτός ο γιατρός στην Ελλάδα. Όχι, πιο πάνω, πιο πάνω. Βουλγαρία,
Πιο πάνω, πιο πάνω. Ρωσία! Ναι, Πού στη Μόσχα? όχι, πιο μέσα, πιο μέσα. Πού παιδί μου, στο Βλαδιβοστό? Α, ναι, ήταν βαθιά σπουδή. Πολλά καλή η Ρωσία, τρίγη. Δεν την καλή, ξέρει, α. Και πού ξέρεις κακού εσού? Έτσι άκουσε. Κύριε πήγη. Λοιπόν, πάω να τον καλωσορίσω στο χωριό μας, να ετοιμάσουμε το τούτο, να σας στείλω τούτο και να φύγει για την τούτη. Κατάλαβε κανένας τι είπε? Να πάει στο τούτο, να ετοιμάσει το τούτο και να πάμε για την τούτη. Τι είναι, κατάλαβες? Απεργία! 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 Είναι εκεί που είναι πλοημένο. Εν είμαι ευλογημένος, αδικημένος είμαι. Τι να λες ρε κατάλαβε. Αδικημένος από την εργοδοσία του Θεού. Τι να λες ρε βλάσφημε. Ούτε νεοχώρος, ούτε χαμάλης, εγώ είμαι μόνο κανδύλα ναύτης. Αφού δεν μου βοήθαμε να υπομένω την ηλικιότητα τούτη. Απέμα και ηλίθιους τώρα. Έχουμε εργασιακό πουλ. Θα σου κάνω αγωγή. Αφού Παναγία δέσποινα με του Χριστού μητέρα. Νόμος είναι το δίκαιο του εργάτη. Είσαι εργάτης και μόνος σου. Νόμος είναι το δίκαιο του κανδύλα ναύτη. Ακούσου ρε, βρίξε να σ' ακούσει και κανένα. Να ακούσει, να ακούσει τις αληθείες σου. Ποιου ρε εμένα ρε. Πρόσλαβες με για μια δουλειά και θέλει να σου κάνω δυο με τον ίδιο μισθό. Ποιος το Του νεοφόρου και του καντινανάτη. Αυτό είναι το ίδιο. Ποιον ίδιο. Καλά σου πω, είσαι με τον νου που γεννήθηκες. Ναι, σου άλλαξες το πιλάτι. Απεργία! Ρίξε, ρίξε. Τέρμα ο Λεωπόρος, θα είσαι μόνο με την ανάπτυξη. Σίγουρα, υπερηβέζεις. Σίγουρα. Θέλω το γραπτό. Λόπρα. Το νέο μου συμβόλαιο με τους όρους μου εργασίας πάνω. Με πελάμπα μονισφία. Δεν θέλει συμβόλαιο. Ο λόγος του παπά είναι εγγύηση. Τι τα εγγύηση. 3 χρόνια στον κάδο και 5 στο μοντέλο. Λήψεις απεργίας. Με αγώνες κερδίζονται τα δικαιώματά μας. Πού πάει σε ένα θέμα σε αυτά πουκιά. Αν είναι εντός των ωρών εργασία μου, θα σου την κάνω. Κοίταξε, δεν είναι ακριβώς δουλειά. Λειτουργήμα που να κάνεις προς τους συνανθρώπους σου. Λειτουργήμα! Αν θέλει να σου κάνω και τη λειτουργία σου! Έσου να μην κάνεις τίποτε! Αρνή μας! Απεργία αόριστη! Επαόριστο είναι η λέξη. Όχι. Ρίξε ρε. Μια φορά θα το κάνεις. Εκτός ωρών εργασίας, θέλω overtime. Καλά να σου δώσω, για κάμπο δεν είναι. Όποιον δάσκαλον καθίσεις, 6 γράμματα. Λοιπόν, με την ιατρική πώς θα πεις. Πριν να με προλάβεις, εξεγέννησα και ο τρικουέλες. Είμαστε κοντά, οι οργανοί ώρες όμως τα κοινά. Γιατί ρωτάς, Μίτσο παιδί μου, θα γίνεις γιατρός. σοβαρά, να σε φιλήσω. Πάντα ήθελα να είμαι γιατρός. Και ποια ειδικότητα είναι να έχω. Ειδικός είναι ηθιολόγος. Ρε! Μόνο για σήμερα ναι. Αύριο, Να σου πω. Κανένα ρώσικο, ξέρεις. Ξέρεις βρε. Τάνταρα τάντα, ξέρεις. τον τάντον ναι. Πρέπει να σε μασκαρέψουμε να σε κάνουμε Ρώσον ιατρό. Να αντιθώ Δράκουλας που μ' αρέσκει. Άρα που ρε, δεν κάνω για τον αγώνα. Λοιπόν, για αυτό το λεξικό, το ρωσικό, να μάθεις και 3 λέξεις, να τις σύρνεις με σπαστά ελληνικά, να νομίζουν ότι είσαι Ρώσος γιατρός. Μίλα μου λίγο σπαστά να σ' ακούσω. Που, με ρουκά.
νύχτα Μαργαρίτα. Με πώς, ένα τα σύρνουνε κακομένο. Εν εμείς που να είναι καλό. Του κύριε φυλακή το στόμα. Οι αμαρτίες κάνουν για το πίμνιο. Εγώ σε δυνάμει να κάνεις δεσπότινα. Μάστρε, Είμαστε παιδί μου, δεν έχω λάβω σκοτωμό, παπάς. παπά μου, και τι είναι να λέω για διάγνωση, ένα δυο και κάποια. Ναι, τους πελάρα. Είπαμε θα τους λαλείς τη διάγνωση, θα σας την δώσει μετά το πάνω. Τον. Λοιπόν, πάω να φέρω την πρώτη ασθενή, είναι η αρετή. Αρετίσκι. Έλα κόρη μου πέρα. Доброе утро! На здоровье! Μιλάω πολλά ρωσικά, παπά, μεταξύ. Ξέρει και ελληνικά, ξέρει. Αρετίσκι. Καθίσκι. Πατήσου. Παπίσκι, ασυντηρήσκι. Άντε, πώς μιλάς έτσι στον γιατρό. Είδες, нет, папа. Δόκτωρ. Παπά, κάθετα. Α, ξέρω να σπάμε. Άντε, λαμνίσκι στο καλό. Πάω εγώ κόρη μου. Είναι ο γιατρός. Να λύσκι, да. Νομίζω, γιατρέ μου, είμαι αγκαστρωμένη. Οπα. Ρωσικά σημαίνει αγκαστρωμένη. Άλλε, νιέτ. Ναι, καλό. Έχω όλα τα συμπτώματα. Εμπούμε, Εμετίσκι. ζαλίζουμε. Ηλιγκέσκι. Και ζαλίναντα. Κιζέσκι. Да. Μιλά ελληνικά σε όταν εξηγηθούμε. Через μωρού. Ο Κωστής. Μια όρκα σου τον Κωστή. Μια όρκα σε ρωσικό. Εντά σημαίνει ρε τον Κωστή. Κυπριακό μου ακούστηκε. Ρε τον Κωστίσκι. Να εξετάσουμε. Καλέ ρούχο, σπασί. Όχι, αντρέπουμε. Καλά, κάμι με ρούχο. Τι να κάνω. Δίδυμο. Ένα ουα, δύο ουα και λεβαζά. Είμαι δηλαδή. Άρε Κωστή, σε κάνε να είναι κάποιος πιο. Κωστή, τα βρίσκει. Έκανες αξιοχειρισμό. Νεκροψία, άλλο ειδικότητα, όχι. Να μου δώκετε κανένα φάρμακο. Διάγνωση του παπάς ύστερα. Πάντως χάρηκα που μίλησα με έναν επιστήμονα. Ούτω. Εσείς τι είσαστε επιστήμονας. Ναι, да. Άντε, τελειώσαμε. Hasta la vista. Ευχαριστώ, γιατρέ, ευχαριστώ. Να σας πω, να το πείτε που ποτέ. Ιατρικό απορριτήσκι. Δεν λαλούμε τίποτα. Ευχαριστώ. Λοιπόν ρε, ο επόμενος είναι ο Κωστής. Τούτο, το βοητσάζω όπως είπαμε να. Κωστίσκι. Δεν παρακαλώ να λες το ίσκι σε να... Κωστεύσκι. Έλα Κωστή. Έλα Τι να του πω. τα προβλήματα. Да, нет. Ναι, και
Καλημέρα και σε σένα. Αμά. Περιγράψει κάποιος. Φεύγουν προβλέμα, έτσι έχω. Α, όχι, είπε μου ο παπάς είμαι αδιάθετος. Αδιαθετήσκει. Πότε είναι η τελευταία φορά περίπου. Αφορούν και αρθενικοί, δεν το ξέρα τούτο. Κωστή. Αρετή μου, έχουμε πρόβλημα με άλλο. Ξέρω το διπλώστε μας. Θωρίζονται στην περίοδο. Τι λαλείς. Είπε μου, έπρεπε να θωρώ. Τι λαλείς. Ζόπκοβιτς. Έβαλες το για την κακασμένη δίδυμα με μας. Δίδυμα! Αμάνα μου κακό. Εύκαιο δηλαδή. Ναι. Καλό το άλλο πιούε. Είσαι τέτοια παλαβός. Για τρέμω αλήθεια. Δεν μπορεί μιλήσει για άλλο ασθενή. Αμάνα μου κακό. Με φουάς εξετάσεις και τόκτος. Να σταρώ. Τσι, φέρε μου είσαι. Παίξε. Παίξε ξανά. Ρίξε. Εξίασε τα λόγια. Έτσι. Όπα, σβήσε. Λοιπόν, είναι δικό σου κοπελούι δίδυμο. Τι τα πράγμα. Κωστής Ασφερόσκι. Αφού Σύρνη, αλλά όχι μπουμ. Πουπ. και τώρα. Άρε τι μπάι. Μα σοβαρό μιλάς. Σοβαρό, δω. Έφυγα, πάω να την έχω. Πόμινε ρεγάδα. Πομινίσκι. Ομιλήσει γιατί να μείνει με το αγκουρίσκι. Έκανα ό,τι μου είπες. Ο κύριος μου έφερε πιο ώρα από τους φορκάνους στο καλό με τα λόρες του Ανέστη. Λοιπόν, η επόμενη είναι η δοξού. Η δοξού. Δεν μου δεν μου λίγο να χαρίσει. Α, κόρη, да. Έναν καζό. Δεν μπορεί μιλήσει κόρη απόρριτος. Θα σου πει παπάς ύστερα. Εσύ προβλέμα. Εγώ νεύρα. Νεύρα μαζί σου, νεύρα με τον παπά, νεύρα με την κόρη μου, με το Σιμονί. Προπατώ και το Σιμονί. Α, πρέπει. Τι έχω γιατρέ μου. Να εξετάσω. Νεύρος μπόλικος. Καλά όλα. Τόσες σπουδές και να πεις ότι έχω νεύρα. Πού το ξέρω εγώ. Νύχτα Σιμονής κρεβάτι, νιέτ. Σηκωθεί.
ποδάπονο, δαμε, πάλι πονώ. Να εξετάσουμε. Παρπατή! Όλη μέρα, 3 γύρους του χορκού να μάθω τα νέα. Τσομπολίσκι! Τρώει! Τρώω! Τα φαίνεται. Πίνεις! Λεμονά, καφές, ξέρεις, με τις γειτόνισσες. Νύχτα κοιμάσαι καλός, ρίγε. Όχι, ακούει γύρω μες στο νου μου τα νέα του χορκού. Πόσο κουτσομπόλα είσαι εσύ, Κουτσομπόλα, είπες με κουτσομπόλα. κουτσομπόλα ρώσικα σημαίνει Ναι. ποτούν το τούτο. Α, Να με μαθαίνεις νέος, να κοιμάσαι γλυκά, σπασίμπα. και για τον πόνο. Με εντζίζει και έφτα πολύ. Yes, αμάνα γιατρός της Ρωσίας. Μάσχαλα σου γιατρέ μου. Άντε, έφυγα, πάω στη Ροδούνα μου πήγα ένα νέο. Σιλνεύσκι λουρέσκι δεν ισονές. Μα εδώ, πού πάει του μύχουσε. Καφέ, του νουσουμά. Εγώ είμαι ο Σιμωνής, Δημοτρόφος. Βέλ. Μπε. Ωραία ρε, μιας εσύ εννοήθηκα με τον άνθρωπο. Του έβλες καλό, μπε. Εσού, εν μπαίνεις όμως. Κάτσε, το Κάτσο, δεν κι έχω κανένα πρόβλημα. Ούλα βλέπει οξά, έχει τίποτε νιέ. Όλα λέμε μερτίτσι. Νιώθω 20 χρονών. Ούλα πάνω σου 20 χρόνων, οξά, έχει και 80 χρόνων μέρη σώματος. Δυσκολεύκουμε να τις πιάσω ρε γιατρέ. Πλατφόρμα, προβλήμα, Α, άγγελο πάνω ή κάτω. τι μάντρας. Μα λυπούν τα κτηνά τσέμπα. Για να λυπούν μέσα κάτω. Το δικό σου το κτηνό. Επάνω ή κάτω. Τούτα τα ρώσικα δύσκολη γλώσσα. Δεν σου καταλαβαίνω. Το στελίδι του πούσπου. Πούσπος πάνω ή κάτω. Ποιος είναι ο Πούσπος? Εσού, μα έσπασε. Τότε κατάλαβα. Τα πόρτας περνούν μου η γλώσσα. Το σου είπε πούσπος έτσι απίζει. Λαβίσι. Ότι πελογού σου και φούρνησε τούτο. Η αλήθεια έχουμε λίγο προβλέπ. Λίγο. Πώς. Και ο 3 χρόνια. Το 3 χρόνια εψόησε. Δυνατό. Μα συμμονείς. Και ο 3 χρόνια καπού. Εξίασε πως να σπακώ ενώ. Δηλαδή, Καληνύχτα. αφού μουρμουρά όλη μέρα, ακόμα και την ώρα που πάμε να μουρμουρά, δεν λειτουργεί. Καταλαβίσκει. Ούλο γενέκας μουρμουρεύσκει. Τα, δεν τελειώσαμε. Τι περιμένει. Να με βούλεψε η θεραπεία. Πήγαινε και θεραπεία μετά παπάς να σου πει. Να με σηκώσει. Ποιο τρελάδι. Θεραπεία. Α, ναι, da. Θα πάω να βρω παπά. Όχι, πού πάει. Να φάμε πολίτσι. Περάσε. Τι φαίνεται ένας και δυο μαζί. Ασχολάται με τα μάτια σου. Μπράβο. Κατά τον λόγο, όλοι ήρθαν μόνοι τους. Εμείς γιατί και ο κύριε Ρώσιμ. Α, προγραμματεύσκει υπεύθυνος πάπας. Εσύ τι κάνεις στο νοσοκόμο? Σαββί Βλάστη, μιλάω με την ευαισθή. Ποια είναι. Εσού. Α, ναι. Σας αφήνω στα χέρια. Ποια.
Για πείτε μας, γιατρέ, πού σπουδάσατε? Dobre utro. Πόλη είναι αυτό? Νασταρόδιο. Πρέπει να είναι η επαρχία του. Ναι. Αυτό δεν είναι το όχι. Μα ξέρω καλυστένη μου. Εγώ δεν κατάλαβα γιατί ήρθαμε σήμερα δαμή. Για τον τρελοπαπά. Συντύχετε. Προβλέμα σας. Α, εγώ κανένα. Ούτε εγώ. Πίεση, ζάχαρο, χολυστερόλη, ούλα, δά, οκ. Εγώ δεν είναι κατόνουμε με τούτα παραπάνω. Όχι, να είναι κατοφύση, είναι της ηλικίας σου. Εσύ, παντρεμένο. Σύντομα. Με τούτο. Καλό κομμάτι, δω. Όχι καλέ, αυτός θέλει μικρούλες. Μιτσά, έτσι, πού να πάνω. Α, δεν καταλάβα το σχολείο σας, κύριε γιατρέ μου. Σχολείο, πάει μιτσά. Εσύ, γεροκομείο. Α, εντάξει, τόσο λίγο. Εσύ, μόνη σου. Μόνη και έρημη. Άρα, μονάχους, ποιο, να σμίξετε. Εμείς, όχι καλέ. Μα, εδώ καμελό με το Σιμονί. Σιμονής εργαλείο κάπου. Έκανε για χέρι. Хорошо? Άντε, εξέταση πικτή. Ας παραδείγμα. Μας εξέτασε. Νομίζω. Νιώθεις εξετασμένη. Ξέρω, τι να σου πω. Λες να... Μα, ξέρω. Και αυτά και τούτα και τις αφιέσεις σου και να μας κάψει όλο με τούτα ούτα. Έχουμε μέσω την παραμέφαση. Με τόσα ψέματα που είπα, θέλω ξομολόηση. Αύριο με σκολάτα. Μπορείτε ο Θεός τούτα που κάνεις. Ορίτα και περήφανος που έχει έτσι παπάς Λιτάνη που προωθεί την αγάπη. Εσού την αγάπη. Ναι, εγώ. Και να φύγουμε τα κοπελούκια αντιστοιχισμένα, έπρεπε να επέμπω. Παντού που επεμβαίνεις και να κάτσεις φυλακή μια ημέρα. Ο μεγάλα σχέδια ο Χροκομαρμίτσο. Μια ημέρα θα έρχονται πουλών την κούλη την Κύπρο να πιάνουν οι γόνοι. Αγίας. Και τα στοιχεία του γάμου. Και τα στοιχεία του παππισό. Κρίσπαση. Να ανοίξουμε ζορπά. Μοναστήρι. Είναι τα μοναστήρι. Οσίου Απαθού. Σπασί. Χάσι. Да. Άρασια. Γεια σας. Συνοπάτε, Χριστό αδελφό. Συνοπάτε, ευλογημένοι να σας πω. Πάουσα! Ο γιατρός που μας έφερε σένες σου. Μόνο για την ηλικία μου ελάλε. Ναι, και εμένα να με μαθαίνω νέα να τσούμε καλά μισή μου. Καλά που σας είπα. Γιατί ρότσι μου. Και εμένα τσαρλατάνος μου φάνηκε. Και μοιάζε του Μίτσου. Να συνεχίσετε να αφιβάλλετε τον επιστήμονα τον Λαμπρό. Λαμπρό με τον κάτς. Ξέρει ο Μίτσος του ιατρική, Σιμονή, ο ξανά ξέρει ρωσικά. Ξέρει καλό, αφού έλαβε μου το μια ημέρα στο καφενέ. Ο Παλαβο. Τέλος πάντων, να συνεχίσετε να μουρμουράτε, όξα θέλετε να σας πω τις διαγνώσεις σας. Άντε, πατέρα μου, είμαστε και εγώ πολύ να μπορεί για η κόρη μου. Ξεκινούμε με τον τύπο. Εγώ είμαι μια χαρά. Ναι, αλλά σύμφωνα με τη διάγνωση του ιατρού μας, πάσχεις από μοναξιά. Θα το έχουμε την αρετή. Σου βρίξε να ακούσουν. Ναι, εδώ καμελό. Με την αρετή, Με το Σιμονί. ενώ Σιμονή που να πάρει. Την αρετή. Η αρετή έχει άλλα ιατρικά προβλήματα που δεν μπορεί να τα γιάνει. Έξερα το. Είναι. Αμάχεσαι μου, αλλά στο προξενιό, παπά μου. Ήταν που μιας αρτής χαράς με τον κακό. Μίλα καθαρά παπά μου γιατί δεν κατάλαβα τι γεννήσκεται δάμε. Ένα λεπτό. Θα πάρει την αρετή τώρα τούτος. Βρίξω, να δούμε είναι που να γίνει. Αυτά δεν μπορεί. Να φουγουνιαστώ. Άι στα νεύρα του Σιμονή για τα συντηρικά σου καθήκον να πουλεί ονείρεμα τελευταία. Και τι είναι να γίνει τώρα. Να μείνω μανιχός μου είναι ο γιατρός. Στα δίλη να σε βράδυ. Ευτυχώς για σένα Νίκο μου.
υπάρχει ακόμα μία ασθενή με την ίδια ασθένεια που δεν κάζεται κιόλας. Μα ποια πατέρα μου. Έλα μου ντε. Καλού, καλείστε. Μη ταραλείτε, ένα γιάννετε αντάμα. Καλησπέρα. Θέλεις να γίνουμε σύντροφοι. Πάντα σύντροφοι όλα, να βάλεις πάκε. Τον έτσι κοψονούρι. Τον καιρό που τον έχει πιαράκα. Έχουμε, Ανδρέα. Αϊντού. Άντε, πού γιουτούν. Κουβέντα μας έκλεισε. Η επιστήμη και η θρησκεία τριάμβες. Πάμε καμιά βόλτα στο χωριό Καλιστένη μου να σου δείξω τα μάλια μου. Τα μαλλιά σας τα βλέπω. Την περιουσία μου εννοώ. Α, εμένα δεν με ενδιαφέρουν αυτά, Ανδρέα. Αλλά να ξέρεις, δούλα στο σπίτι δεν γίνομαι. Θα πάρουμε κοπέλα σιόν. Αν θέλετε να σε πρωιώ. Δίκο μου, μπορεί η Καλού να μην ενδιαφέρεται για τα μάγια, αλλά η Εκκλησία ενδιαφέρεται για μια δωρεά, να θέλει να κάνει. Επίαμε Καλιστένη. Τώρα χάσαμε τον γαμπρό για ο γιατρό. Αυτό δεν είναι να σε βρω άλλο. Ολάνε σου, έχεις τους μες στην μπούκα σου. Έχεις το περσινό. Εσύ το θα έχαλασες του τόνο. Ένα λαλό δεν επέτυχε το προξενιό να κάνουμε νάμι. Ένα να δούμε έναν ή το άλλο, να κάνουμε στο σου. Σίγουρα. Σίγουρα ο γιατρός είναι λίγη γλώσσα τη ζωή γλυκιά. Άι, μ' αρέσκουν τα γλυκιά που ασχολίσκουν. Άντε έφυγε, πάω να διαβάσω τα νέα. Άντε παπά μου, πρέπει να βγει η κόρη μας. Ναι, εντάρρος και είναι σιωπό. Κόρη σας, το ψού, τη συμφωνή, άσχη από έρωτα. Έρωτα, κολλητικό. Μακάρι να ήταν είχε να ήταν όλοι χαρούμενοι και ευτυχισμένοι. Βλάπτε να πάτε μετά τα ρηκτησιόν. Έτσι μόνο κόμματος ήταν από καιρό που δεν έπια. Και τώρα ποια είναι η θεραπεία. Να την παντρέψουμε με εκείνο που είναι ερωτευμένο. Πάλι μη σφάξ! Και εκείνη και εκείνο. Αν την σφάξεις, Σιμωνή, να σφάξει και όταν κορούει σου. Έξερα το. Αναγκασμένη αρετή. Απάρα, η άλλου με όποιος έτσι. Όπως τις. Εσύ με κατάλαβες τα ζωχάκια δεν πάθαμε. Μην τα χακαρολά. Έχεις καν. Δεν τον έχουν. Καλά πάθα. Είναι ένα μαρτία του τα ούλα, εσύ εγκρίνεις τα. Σιμωνή, ο Θεός είναι αγάπη και σηκώνα. Τα κοπελούθηκα σαν και κάμα φόνο. Αγαπητοί. Είδες. Α, κάλμα ρε Σιμώνη. Να σου πω, πού είναι τα δικά μου σπουδαία. Δίτσιο, λήξει συναγερμούς, πέρα μέσα τους νεόδικους. Λήξη συναγερμού. Ακόμα μου πες ποιο είναι το άλλο. Καλά και με συνέχεια παλαβός. Άμα το ένα είναι δικό σου, το άλλο είναι άλλο. Μα, εγκρίμα. Μα κάνε δυο μαλα παπά. Ρε Σιμώνη, με έλαβες έτσι για το γαμπρό μας. Αράμπρε. Ρε Κωστή. Δεν μου το πέρε. Για τούτες. Τι έσαι ρε. Για τις κουτάλες σου. Τέλος πάντων. Αφού είναι να μου κάνεις δυο Σιμωνούκια, συγχωρώσαι. Όχι, όχι, το ελαβές. Ελαβές. Το λοιπόν, ένα κοντά που δεν τον αντέχω. Έτσι δεν κάνουν τους αντούτους, έτσι κόλλα σας. Να πάω να παίξω τις καμπάνες, παπά μου. Όχι ρε, να νομίζω εσύ λίγο κάνεις να χτούσει. Ήδη με το χωριό σου το χαμάρι και άντε να κάνουμε έτσι απέντη. Άντε, στο καλό, στο καλό. Να σου ζήσουν Σιμωνή, να σου ζήσουν το ξού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Έχουμε μια διάγνωση. Ναι, σε μια θεραπεία. Μιλάτε παράμερα να μην μας ακούσει. Ο γιατρός είπε το ξού, δεν θα μουρμουράς του Σιμωνή, να του μιλάς γλυκά. Εσύ Σιμωνή, δεν θα είσαι ανέστητος και δεν θα την περιέσεις σε μέρα και όλα θα πάνε κατευχή. Σίγουρα. Άλοξ! Γλυκά! Γλυκά! Άμα το είπε ο δόκτωρ.
εσύ θα πάρεις τον πατέρα του παιδιού σου. Ναι, μας τούτον έχουμε να σου πούμε κάτι. Να που γίνει και μάλλον. Θέλεις άλλο τώρα! Όχι, απλά... Είναι αγκαστρωμένη. Έχει άλλο πράγμα. Είναι άλλα. Στην ιατρική ονομάζεται air pregnancy. Το ανεμογκάσι. Άσο η λέει αρκεί. Καταρχήν, ακούσαμε για τους χορηγούς μας, ευχαριστούμε πάρα πολύ τους χρυσούς, τους μεγάλους και τους χορηγούς της παράστασης μας, ένα χειροκρότημα. Για τους συντελεστές που εσείς βλέπετε και βοηθήσαν σε αυτή την παραγωγή, ο Ανδρέα Μελιασής στη μουσική,
δική μας υποστήριξη πάντα δίπλα μας, ο Ιάκωβος Γεννάρης που βαλάμε. Τα πιόρα μας και τα κουτούκια μας, τα άτινα, τα πρωτοταβάνια γκάρτες. Να ευχαριστήσω για την παραγωγή των Πινάντων Σαξάνη που βοήθησε πολλά τα logistics. Όλη την ομάδα, ειδικά την Έτος η ομάδα μας κλείνει 10 χρόνια ζωής και δράσης. 10 χρόνια που καταφέρνουμε, πιστεύω, να χαρίσουμε γέγιο και όμορφες παραστάσεις, σίγουρα με την δική σας υποστήριξη. Φτάσουμε με μια πολλά όμορφη εκδήλωση στις 15 του Ιούνιου με δωρεάν συναντία από τους προσπέκτους και θα σας καλέσουμε όλους να είσαστε εκεί, να χαρούμε μαζί να κάνουμε κάτι τελευταίο με επίτηδες, έναν άνθρωπο που είναι μέλος πλέον της ομάδας, παίζει όμως όχι συχνά για να μην το παθείτε ο κόσμος. Ο Γιάννης ο Διανέλης.